Έλα, μπρο, φεύγω. Τα λέμε. Πού πας ρε? Δεν σου είπα ρε, ότι θα πάω Νάπολη. Τρελάκιασε και θα πας μόνος σου. Ας το παραδεχτούμε. Το να ταξιδεύεις μόνος σου δίνει την απόλυτη ελευθερία να κάνεις ό,τι γουστάρεις, όποτε γουστάρεις. Δεν τσακώνεσαι για το τι ώρα θα μπει το οξυμητήρι, πόση ώρα θα κάνει ανακαίνιση στο μπάνιο αυτός ο φίλος που δεν αντέχει το αντεράκι του, ή πόσα χιλιόμετρα θα περπατήσετε μέσα στη μέρα γιατί έχω βγάλει μια φουσκάλα στο μικρό μου δαχτυλάκι και πονάω. Τα ταξίδια είναι για τους ταραλέους και όχι τους λιγόψυχους. Όπα ρε, τι είμαστε, ψάρακες για να κάνουμε 20 χιλιόμετρα με το G3. Η ζωή είναι για να τη μοιράζεσαι, όχι να είσαι μοναχικός λύκος που ανεβάζεις selfies με βουνά και τοπία χωρίς κανέναν άλλον, με την παρέα σου. Αυτές οι ταλαιπωρίες γίνονται οι πιο αστείες ιστορίες. Στο κάτω-κάτω, αν δεν έχεις κάποιον να τσακωθείς και μετά από 5 λεπτά να τα βρείτε, ποιος ο λόγος? Μας δουλεύεις ρε. Πηγαίνω ταξίδι για να περάσω καλά, όχι για να τσακωθώ. Και για να είναι πετυχημένο ένα ταξίδι, πρέπει όλοι να θέλουν τα ίδια. Κάτι που μεταξύ μας ποτέ δεν γίνεται. Ενώ ταξιδεύοντας μόνος, έχεις τα πάντα κομμένα και ραμμένα για σένα. Κανείς δεν θα σε αναγκάσει να πας σε κάποιο μουσείο αγροτικής και πολιτιστικής κληρονομιάς, ενώ την ίδια ώρα θα μπορούσες να έχεις πάει για ψώνια στο Red Light District. Ναι, αλλά. Ήξερες ότι το Μουσείο Αγροτικής και Πολιτιστικής Κληρονομιάς φιλοξενεί και σύγχρονες εκδηλώσεις? Για παράδειγμα, το Σεπτέμβριο του 2024, ο άγγλος χώρος του μουσείου μετατράπηκε σε πασαρέλα για την επίδειξη μόδας, Future Greek, συνδυάζοντας την ελληνική παράδοση με τη σύγχρονη. Αντικειμενικά όμως, δεν υπάρχει καλύτερο πράγμα από το να θυμάσαι με την παρέα σου όλα αυτά τα ευτράπελα και πώς τα ξεπεράσατε. Πώς το ξεπεράσαμε? Θυμάσαι μήπως εκείνο το ταξίδι στο Βουκουρέστι που βγήκαμε από το διαμέρισμα 4 άτομα για να κατέβουμε στο Uber που θα μας πήγαινε στο τρένο, αλλά με κάποιο μαγικό τρόπο μόνο ένας μπήκε στο αμάξι. Ο οδηγός έφυγε χωρίς να περιμένει κανέναν άλλον. Αυτός ένας δεν του είπε καν πως υπάρχουν άλλοι τρεις, αλλά ίσα ίσα μπήκε στο τρένο μόνος του γιατί φοβήθηκε με το χάσει, χωρίς να απαντάει σε καμία κλίση γιατί ήξερε πως θα το κράξουμε, αλλά και χωρίς καν να ρωτηθεί που είμαστε οι υπόλοιποι μαλάκες που νομίζαν πως τον απήγαν κάνει εμπόριο οργάνων. Αυτό θεωρείς πως το ξεπεράσαμε? Ναι. Αυτό ήταν ένα τυχές γεγονός. Αλλά να σου θυμίσω τότε που πήγαμε στο κλαμπ στο Βερολίνο. Εντάξει, ίσως κάποιες ιστορίες δεν πρέπει να λέγονται δημόσια. Εσύ προτιμάς να ταξιδεύεις μόνος ή με παρέα? Ψήφισε στο poll!